να μην αποκαλέσουν κομμουνιστή, να μην αποκαλέσουν άθεο, να μην αποκαλέσουν ενάντια στο χριστιανισμό, στη θρησκεία, στην πατρίδα, Εβραίο, μασόνο, εθικισμός, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Είναι τιμή μου αυτά. Αυτά έχουν οι καταβολές εδώ, αυτά είναι. Ένα σπίτι στη Μάνη, στο χωριό Δρίαλος. Στον τοίχο, ο Βασιλιάς Κωνσταντίνος μπροστά στην Αγία Σοφιά, μια φωτογραφία του Κωνσταντίνου και της Άννας Μαρίας. Βασιλικός, ασυζήτητα. Για κάποιους λόγους και η 7ετία, οι αρχές, τα ιδανικά τους και πρώτου κινδύνου με τις συμμορίτες με τους κομμουνιστές, ευτυχώς είχαμε την 7ετία, ευτυχώς αντέδρασαν αυτοί οι αξιωματικοί και μπορέσαν να παραμείνουμε Έλληνες. Και ίσως είναι οι τελευταίοι που κυβέρνησαν Ελληναράδες σε αυτόν τον τόπο. Οικογενειακές φωτογραφίες. Ο πατέρας στα τάγματα ασφαλείας και αργότερα στην οργάνωση Χ. Και αν έκαναν λάθη, κάποια μικρολαθάκια θα έγιναν φυσικά. Να σκοτώσουμε έναν εκεί, 3 εκεί πέρα, 5 πιο πέρα. Σε μια ερώτησή μου, ακριβώς αυτή που μου κάνετε εσείς, στον πάρπαμο του συγχωρεμένου που είχε δημιουργία, δεν ζει. Το οποίο δεν το έχω ποτέ μέσα μου και δεν το είχε κανένας με τους Γερμανούς, ρωτώντας, Μπάρπα, συνεργαστήκατε με τους Γερμανούς, συνεργαστήκατε, είχατε κάποια σχέση? Η απάντησή του, αχ ρε παιδάκι μου, η ψυχούλα μου το ξέρει. Δηλώνω χριστιανός και Έλληνας, ό,τι και να γίνει θα φύγω εθελοντής τώρα. Στα χρόνια της δικτατορίας, ο παδός της δικτατορίας. Στα χρόνια της μεταπολίτευσης, ψηφοφόρος της Νέας Δημοκρατίας. Τώρα, με τη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως έχω ψηφίσει τη Νέα Δημοκρατία πολλές φορές. Δεν το συζητώ. Και αυτό το δημοτικό διαμέρισμα, η κοινότητα Δριαλού, είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα που ανήκουμε στη δεξιά. Στη Νέα Δημοκρατία, φυσικά. Βλέποντας να αγκαλιάζει τον Σαμαρά, ο Σαμαρά να αγκαλιάζει τον Βενιζέλο, που είχαμε διαιρεθεί τόσα χρόνια μεν με τους δε, αγκαλιά και να συνεχίσουν, προβληματίζουν πάρα πολύ. Και η Χρυσή Αυγή ίσως ακούγεται σκληρό κόμμα, ακούγεται ότι κάνουν αυτά, ακούγεται ότι έχουν μπράτσα, ακούγεται ότι βεβαίως όμως δουλεύουν για τον Έλληνα. Βεβαίως για τη θρησκεία και για την πατρίδα. Το λέει και το όνομα, Χρυσή Αυγή. Δεν λέει μαύρο σκοτάδι ή γκριζιλίκι. Το λέει το όνομα. Νίκος Μαυροειδόγκονας. Δηλώνει βασιλικός και οπαδός της Χούντας. Γιατί εδώ κρύψουμε άλλωστε. Εγώ υπογράφω με δικέφαλο. Είμαι δημοτικός σύμβουλος, υπογράφω με δικέφαλο Μαυροειδόγκονας. Γιατί έχω με καταγωγές από Βυζάντιο. Η Λακωνία ήταν η μόνη εκλογική περιφέρεια όπου το 1974, στο δημοψήφισμα, η Βασιλεία πλειοψήφισε με 60% έναντι της αβασίλευτης Δημοκρατίας. Στις τελευταίες εκλογές, η Λακωνία έδωσε στη Χρυσή Αυγή τα υψηλότερα ποσοστά της ανάμεσα σε όλες τις εκλογικές περιφέρειες της χώρας. 11%. Στην Ανατολική Μάνη ειδικά, η Χρυσή Αυγή ήρθε δεύτερο κόμμα με 14%. Πρώτη η Νέα Δημοκρατία με 46%. Αναζητούμε το DNA μιας περιοχής με ιδιαίτερη ιστορία, μεγάλη και ξεχωριστή ομορφιά, ισχυρή πολιτική ταυτότητα. Ανέκαθεν ήταν πολεμιστές οι Μανιάτες. Άρα έχουν έναν στρατιωτικό κώδικα. Ο στρατιωτικός κώδικας είναι συνυφασμένος με μια αυστηρή πειθαρχία, με μια ιεραρχική δομή η οποία είναι κάθετη. Όλα αυτά τα βγάζει ο τόπος εδώ για να επιβιώσεις. Αυτό έχουν ένα πολιτικό αντίκρισμα. Σε τι πιστεύουν πάνω απ' όλα οι Μανιάτες? Στο αίμα δεν πιστεύουν. Ποια είναι η αγωγή των νέων Μανιατών? Όσοι τα ξέρετε, να μαθαίνουν από μικρά παιδιά ποιο είναι το σόι τους, ποιες οικογένειες με άλλο επώνυμο έχουν το ίδιο αίμα, ποια είναι η μανογενιά τους, ποια είναι η τυρογενιά τους. Η Μάνη είναι η ιδέα ίδια της φυλής. Εάν αυτό λοιπόν σημαίνει ρατσισμός, με τότε είμαστε ρατσιστές. Γνώρισα τον συμπατριώτη μου, τον Νίκο τον Μιχαλολιάκο εδώ, ως αρχηγό της νεολαίας ΕΠΕΝ. Στη συνέχεια έμαθα ότι τόσο πριν αναλάβει την ηγεσία της νεολαίας ΕΠΕΝ, όσο και μετά
επανεκκίνησε ένα δικό του κίνημα, τη Χρυσή Αυγή. Στην πλατεία της Αρεόπολης, στην καρδιά της Μάνης, έχει τον εκδοτικό του οίκο ο Γιώργος Δημακόγιαννης. Η αδούλωτη Μάνη. Η σχέση του ίδιου με τη Χρυσή Αυγή ξεκινάει από τη δεκαετία του 80. Για διάφορους λόγους, εγώ απομακρύνθηκα από τη Χρυσή Αυγή το 1990 και βρέθηκα να συνδέομαι ένα διάστημα με τον Μάκη τον Βορίδη και το ελληνικό μέτωπο. Στη συνέχεια μετά με τον ίδιο, όταν ανέστηλε τη λειτουργία του ελληνικού μετώπου για να προσχωρήσει στον Λαός και στον Καρατζαφέρη, μου είπε ας πούμε και ο ίδιος ότι αν θέλεις έλα και εσύ, και πήγα εκεί. Βρέθηκα δηλαδή, ναι, στον Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Ένας χώρος είναι αυτός ο πολιτικός, δηλαδή αυτό το οποίο λέγεται σήμερα η φασιστική δεξιά και η φιλελεύθερη δεξιά και όλα αυτά, αυτά είναι κουταμάρες. Ναι, υπάρχει, από εκεί βγήκε, ας πούμε, η δεξιά είναι μια παράταξη η οποία όλοι μας στη δεξιά, όσο και αντιρρήσεις να είχαμε στη δικτατορία, δεν αντισταθήκαμε εμείς στη δικτατορία. Σε αυτό το τραχή τοπίο της Πέτρας, στην Αποσκερή Μάνη, ανακαλύπτουμε μια εκδοχή Χρυσής Αυγής που έχει λιγότερο να κάνει με την κρίση και το θυμό και έχει περισσότερο να κάνει με την παράδοση και την ιστορία και τις μνήμες.